Πω μαλάκα, έχει ψωλ. Όχι, δεν το λέω. Γεια σου Στέφανε. Γεια. Μας πεις 5 πράγματα για σένα. Πυροσβέστης, τραγουδιστής, σύζυγος, πατέρας, παιδί. Τι έλεγε σε κάποιον που θα σε ακούσει πρώτη φορά? Γιατί άρχισες τόσο? Πες μας κάτι για σένα που δεν έχεις μοιραστεί ποτέ. Όταν βλέπω συγκινητικές ταινίες, κλαίω. Κυκλοφόρησε το νέο σου τραγούδι με τίτλο «Κι όμως». Περιέγραψε το μας με 3 λέξεις. Το πρωτοτυπί σου. Κομματάρα, κομματάρα, κομματάρα. Αν ήταν μήνυμα, σε ποιον θα πήγαινε? Σε όλους εκείνους και εκείνες που ονειρεύτηκαν, πέντησαν σε έναν άνθρωπο και απογοητεύτηκαν. Γιατί είπες ναι στο Λευτέρη για αυτό το τραγούδι? Γιατί ήταν ακριβώς αυτό που είχα στο μυαλό μου, όταν του ζήτησα να μου δώσει ένα από τα τραγούδια του. Ποιος δεν θέλεις να το ακούσει? Θέλω να το ακούσουν όλοι. Ποια είναι η σωστή στιγμή για να ακούσεις το «Κι όμως»? Αν είσαι φρεσκοχωρισμένος, το ακούς, λες λίγο και το αφιερώνεις. Άμα δεν είσαι, το ακούς, θυμάσαι τότε που αφιέρωνες άλλα. Τι θα νιώσει κάποιος όταν θα ακούσει το τραγούδι σου? Το ξέχασα. Ακούστε το και γράψτε μας τα σχόλια. Θα μας πεις και ένα ρεφρέν? Όχι. Κι όμως έφυγες, κι όμως χάθηκες, κι όμως έγινε η αγάπη μου πόνος. Ό,τι αγαπάς σε πληγώνει, αυτό είναι νόμος. Ό,τι αγαπάς σε πληγώνει, αυτό είναι νόμος.